Υπάρχει ένας Έλληνας που πιστεύει ότι πληρώνει τέτοια διόδια που αντιστοιχούν σε τέτοιους δρόμους, και υπάρχει και ένας Έλληνας ο οποίος λέει μπράβο στο πολιτικό σύστημα για το δρόμο Αθήνας-Πάτρας ή Κορίνθου-Πάτρας. Έβαλα 3 πραγματάκια και πάμε στο ΣΥΡΙΖΑ και στους ανεξάρτητους Έλληνες. Κυρία Φωτίου, λοιπόν, κυρία Αυτιά, τι συμβαίνει. για τα διόδια εσείς λέτε... Εδώ είναι το μεγάλο φαγοπότη των δημοσίων έργων. Και θα πούμε και για την Κεφαλονιά μετά τι ήταν το φαγοπάτι των δημοσίων έργων και εκεί. Αλλά προσέξτε τι συμβαίνει. Κατά τα στοιχεία που κατέθεσε ο κύριος Χρυσοχοΐδης στη Βουλή πρόσφατα, από το 2008 μέχρι το 2013 εισέπραξαν 1,3 δις διόδια οι εταιρείες, που αντιστοιχεί με τους δικούς του υπολογισμούς σε 236,36 χιλιόμετρα. Πόσα φτιάξανε? Το 30%. Γιατί χρειάστηκε να αναθεωρήσει ο κύριος Χρυσοχοΐδης, ενώ ήταν υπόλογοι οι εργολάβοι τόσα χρόνια, δεν είχαν κάνει δηλαδή τις συμβάσεις που είχαν υπογράψει? Μας έφερε στη Βουλή και ψηφίσαμε νέες αναθεωρημένες συμβάσεις. Αυτός! Δεν φταίει ο Καραμανλής και ο Σουφλιάς. Αυτός! Νέες αναθεωρημένες συμβάσεις 2,2 δις. Ενώ δεν όφιλε. Επίτηδες για να εξαιρέσει τον εαυτό του από τις υποχρεώσεις. Σαφέστατη θέση του ΣΥΡΙΖΑ είναι. Είναι αυτή η θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ, είναι η πραγματικότητα. Πάμε στην κυρία Μισό δις τους έδωσε προκαταβολή για να εμφανιστεί ότι αρχίζουν επιτέλους τα έργα και η ανάπτυξη. Τα έργα δεν αρχίσανε, παρόλο που έκοβαν τις κορδέλες οι υπουργοί, και θα αρχίσουν υποτίθεται το Μάρτιο. Είστε απόλυτα σαφείς για τη θέση που πήρατε. Λοιπόν, όλα αυτά τα ακούμε Βερεσέ. Μην ξεχνάμε ότι η κυρία Φωτίου είναι καθηγήτρια πανεπιστημίου.